Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας στην ενημερωτική εκδήλωση που έχουμε για το τμήμα. Ε, Σήμερα θα κάνουμε μια σύντομη παρουσίαση για το τι κάνει το τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών και κατά βάση θα απαντήσουμε σε τρία σημαντικά ερωτήματα. Γιατί κάποιος τελειώνοντας το σχολείο να πάει να σπουδάσει λογιστική, γιατί να σπουδάσει χρηματοοικονομική και γιατί τελικά να επιλέξει το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών αντί οποιοδήποτε άλλου πανεπιστημίου που θεραπεύει αυτά τα αντικείμενα. Όπως έχουμε πει, υπάρχουν, όπως φαίνεται και στο όνομά μας άλλωστε, το πρόγραμμά μας βασίζεται σε δύο πυλώνες σπουδών, τη χρηματοοικονομική και τη λογιστική και τη χρηματοοικονομική. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι το πεδίο μας είναι στενό. Αντίθετα, ανοίγονται πολλά μονοπάτια επαγγελματικής καταξίωσης, τα οποία ξεκινούν από αυτούς τους δύο πυλώνες. Παράδειγμα, είναι έτσι δομημένο το τμήμα μας, ούτως ώστε σε κάθε πυλώνα της χρηματοοικονομικής ή της λογιστικής να υπάρχουν κέντρα αριστείας, να υπάρχουν δηλαδή συνάδελφοι, οι οποίοι είτε μέσω κάποιου εργαστηρίου, είτε επειδή αυτό είναι το γνωστικό αντικείμενο στο οποίο εξειδικεύονται, στο οποίο κάνουν την έρευνά της, στο οποίο διδάσκουν, στο οποίο δραστηριοποιούνται επαγγελματικά. Αυτά τα γνωστικά αντικείμενα, αν θέλετε, είναι κομμάτια, συνιστώσεις της χρηματοοικονομικής εδώ πέρα και ανοίγουν συγκεκριμένες ξεχωριστές διαδρομές καριέρας στο χώρο αυτό. Παράδειγμα, έχουμε αγορές χρήματος κεφαλαίου, οι οποίες έχουν να κάνουν με τη διαχείριση κεφαλαίων, έχουν να κάνουν με trading, έχουν να κάνουν με hedge funds, με private equity, με οτιδήποτε στην πραγματικότητα έχει να κάνει με το χώρο των αγορών. Επενδύσεις, financial engineering, το οποίο έχει να κάνει, αν θέλετε, με πώς δομούνται χρηματοδοτήσεις σύνθετες, πώς δομούνται σύνθετα προϊόντα, πώς δίνονται λύσεις σε προβλήματα χρηματοδότησης μεγάλων έργων, financial innovation, καινοτομία στη χρηματοοικονομική, για την οποία θα σας μιλήσει ο κύριος Σάκας αργότερα, εταιρική χρηματοδότηση, η καρδιά, αν θέλετε, της λειτουργίας μιας εταιρείας, γιατί στην πραγματικότητα μια εταιρεία μπορεί να είναι εξαιρετική στα προϊόντα που δημιουργεί και πουλάει, αλλά αυτό που είναι επίσης πολύ σημαντικό είναι να διαχειρίζεται κεφάλαιά της με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε όλη αυτή η διαδικασία, αν θέλετε, να επιτυγχάνεται με σωστό τρόπο. Τραπεζική, παραδοσιακή τραπεζική, αλλά και νέα τραπεζική. Ναυτιλιακή χρηματοοικονομική είναι από τα βασικά κομμάτια του τμήματός μας και έχουμε επενδύσει πάρα πολύ σε αυτό και στο προπτυχιακό και στο μεταπτυχιακό επίπεδο και σε επίπεδο εργαστηρίων. Και το real estate finance θα λέγαμε ότι είμαστε από τα λίγα τμήματα στην Ελλάδα που δραστηριοποιούνται σε αυτόν εδώ πέρα το χώρο με πολύ μεγάλη καταξίωση. Στη λογιστική έχουμε αντίστοιχα μονοπάτια καριέρας, έχουμε αντίστοιχα κέντρα αριστείας, όπως είναι η ελεκτική και ο εσωτερικός έλεγχος, όπως είναι ο φορολογικός σχεδιασμός και συμβουλευτική, όπως είναι η χρηματοοικονομική λογιστική και ανάλυση, όπως είναι το financial reporting και το compliance, η συμμόρφωση όπως λέμε, αλλά υπάρχουν και νέες τάσεις, όπως είναι η ανίχνευση απάτης, όπως είναι το ESG reporting που έχει να κάνει με την βιωσιμότητα μιας εταιρείας και όλα αυτά, αν θέλετε, αφορούν παραδοσιακές αλλά και μοντέρνες τάσεις στη χρηματοοικονομική, για τις οποίες σας μιλήσουν οι συνάδελφοι στη λογιστική αμέσως μετά. Το τμήμα μας επενδύει πάρα πολύ στη καινοτομία. Και η καινοτομία, αν θέλετε, εμφανίζεται σε δύο διαφορετικές μορφές. Η μία μορφή έχει να κάνει με τα εργαστήριά μας. Έχουμε έναν μεγάλο αριθμό εργαστηρίων, κάποια από αυτά φαίνονται εδώ πέρα. Έχουμε το Trading Simulation Lab, που είναι προσομοίωση συναλλαγών,
το Financial Application Lab των χρηματοοικονομικών εφαρμογών, των λογιστικών εφαρμογών, της αποτίμησης και ανάλυσης εταιριών, ναυτιλιακών χρηματοοικονομικών, συμπεριφορικής χρηματοοικονομικής. Έχουμε μία, αν θέλετε, πληθώρα εργαστηρίων, τα οποία είναι πλήρως εξοπλισμένα, με νέες πλατφόρμες, με βάσεις δεδομένων, οι οποίες επιτρέπουν όχι μόνο την έρευνα, αλλά και την εξοικείωση των φοιτητών με την πρακτική εφαρμογή όλων όσων διδάσκονται στο πρόγραμμά μας. Φυσικά η καινοτομία δεν έχει να κάνει μόνο στα εργαστήρια, αλλά έχει να κάνει και με το πρόγραμμα σπουδών. Με ποιο τρόπο? Εισάγουμε διαρκώς μαθήματα πληροφορικής και ανάλυση δεδομένων στο πρόγραμμα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να εναρμονιστούμε με τις νέες τάσεις, όπου πλέον τα μεγάλα δεδομένα, η ανάλυση δεδομένων παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο στο χώρο. Έτσι έχουμε αυτοτελή μαθήματα πληροφορικής, αυτοτελή μαθήματα ανάλυσης δεδομένων, τα οποία είναι καινούρια, αλλά έχουμε και εισάγει καινοτόμα παιδεία, καινοτόμα μαθήματα στο πρόγραμμα, τα οποία έχουν να κάνουν με το fintech, χρηματοοικονομική τεχνολογία, με machine learning, μηχανική μάθηση, ανίχνευση απάτης, με την βιωσιμότητα, το ESG, και πάει λέγοντας. Δηλαδή έχουμε να κάνουμε με τις νέες τάσεις, όλες αυτές αποτυπώνονται στα νέα μαθήματα στο πρόγραμμά μας. Επίσης, πέρα από τα νέα μαθήματα, έχουμε και την ενσωμάτωση ψηφιακών εργαλείων και τεχνητής νοημοσύνης στα υπάρχοντα μαθήματα, στα παραδοσιακά μαθήματα. Αυτά εμπλουτίζονται με τα νέα ψηφιακά εργαλεία και αυτό συμβαίνει γιατί στην πραγματικότητα αυτά τα εργαλεία υπάρχουν, αυτά τα εργαλεία τα εναγκαλιζόμαστε, δεν τα απορρίπτουμε και ουσιαστικά θέλουμε οι απόφοιτοί μας να έχουν όσο το δυνατόν πιο ανεπτυγμένες δεξιότητες στο χώρο αυτό, χρησιμοποιώντας κάθε υπάρχον εργαλείο που μπορεί να είναι διαθέσιμο σε αυτούς. Τέλος, να πούμε ότι η επικοινωνία με τους φοιτητές, πέρα από τη διαζώσεις που γίνεται στο αμφιθέατρο, διατηρείται με το e-class, όπου μέσα από αυτό επικοινωνούν με τα μέλη ΔΕΠ, γίνεται διανομή πρόσθετου υλικού, συνεχώς ανανεωμένου υλικού, μέσα από δημοσιεύσεις στον οικονομικό τύπο, μέσα από δημοσιεύσεις σε sites αυτού του ενδιαφέροντος, που στο τέλος είναι η επικαιρότητα, όπου μέσα από τα φίλτρα του τμήματός μας γίνεται κατανοητή στους φοιτητές μας. Το τμήμα μας είναι εξωστρεφές. Δηλαδή, στην πραγματικότητα προσπαθούμε να έχουμε πολύ μεγάλη διασύνδεση με την αγορά και έτσι διατηρούμε ένα πολύ μεγάλο δίκτυο με συνεργατών, με τράπεζες όπως η Eurobank, η Αλφα Εθνική κτλ., με μεγάλες ελεγκτικές και συμβουλευτικές διεθνείς εταιρείες όπως είναι η PwC, η EY, Deloitte και PMG, ρυθμιστικές αρχές, Τράπεζα της Ελλάδος, Επιτροπή Κεφαλαγοράς, Χρηματιστήριο Αθηνών, πολυεθνικές, μεταξύ των οποίων η Coca-Cola, Motorola, Actor και άλλες, ναυτιλιακές, μεγάλες όπως Τσάκος, Μαρτίνος και άλλες. Όλοι αυτοί είναι συνεργάτες, αυτοί είναι μόνο κάποια ονόματα από τους συνεργάτες του τμήματός μας και πώς γίνεται η συνεργασία με αυτούς, είτε με τη μορφή προσκεκλημένων ομιλητών στα μαθήματα σχετικού ενδιαφέροντος, όπου έρχονται και μιλάνε για συγκεκριμένα θέματα που αναπτύσσονται στο μάθημα και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο γίνεται η σύνδεση της αγοράς με την θεωρία που διδάσκεται στο αμφιθέατρο. Φυσικά είναι πολύ συχνές εταιρικές επισκέψεις. Κάθε χρόνο φοιτητές μας επισκέφτονται αυτές τις εταιρείες προκειμένου να δούνε πώς ακριβώς λειτουργούν, τι ακριβώς απαιτείται από δεξιότητες και γνώσεις στην αγορά και αν θέλετε έχουν συνεχώς συνομιλίες με ανθρώπους οι οποίοι είτε ήταν απόφοιτοί μας, είτε είναι άνθρωποι οι οποίοι πλέον ενδιαφέρονται να προσλάβουν φοιτητές του τμήματός μας. Πρακτική άσκηση είναι ένας άλλος τρόπος συνεργασίας.
οι φοιτητές μας πηγαίνουν στους συνεργάτες σε αυτές εδώ πέρα τις εταιρείες για τρίμηνα ή εξάμηνα στα πλαίσια της θεσμοθετημένης πρακτικής άσκησης από το τμήμα. Γίνονται παρουσιάσεις και ημερίδες στο πανεπιστήμιο και αυτές δεν είναι στα πλαίσια κάποιου μαθήματος, αλλά είναι στα πλαίσια ενός αντικειμένου, όπως παράδειγμα έχουμε κάνει για το ESG, όπως έχουμε κάνει για τη τεχνητή νοημοσύνη, όπου έρχονται διάφοροι ομιλητές από διάφορους φορείς και εταιρείες και μας λένε τι ακριβώς κάνουν στο δικό τους χώρο και έτσι ενημερώνονται οι φοιτητές μας για τις νέες τάσεις. Τέλος, φοιτητικοί διαγωνισμοί με θεσμοθετημένα βραβεία οργανώνονται πολύ συχνά από αυτούς εδώ πέρα τους φορείς. Φοιτητές μας, ομάδες φοιτητών μας παίρνουν μέρος σε αυτούς τους διαγωνισμούς, πολύ συχνά κερδίζουν κιόλας και τα μέλη ΔΕΠ, αν θέλετε, εμείς γινόμαστε οι μέντορες τους, δηλαδή τους συμβολεύουμε στο πώς ακριβώς να ενεργήσουν προκειμένου να έχουν επιτυχή παρουσία σε αυτούς εδώ πέρα τους διαγωνισμούς. Οι πιστοποιήσεις και οι διακρίσεις του τμήματός μας είναι κάτι που εμείς κυνηγάμε συνεχώς. Τα μαθήματά μας έχουν, το πρόγραμμά μας για την ακρίβεια, έχει πιστοποιηθεί, έχει αναγνωριστεί από το ACCA και το CFA, πράγμα που σημαίνει ότι υπάρχει αναγνώριση μαθημάτων από το ACCA, τον κορυφαίο οργανισμό στον χώρο της λογιστικής πιστοποιήσεων, και ουσιαστικά το πρόγραμμά μας είναι έτσι προσαρμοσμένο ώστε προετοιμάζει τους φοιτητές για την πιστοποίηση του CFA. Γι' αυτά θα σας μιλήσει ο κύριος Δουκάκης, ο αντιπρίτανης ακαδημαϊκών υποθέσεων που θα ακολουθήσει. Το τμήμα μας έχει καταταχθεί στα top 150 ή 200, ανάλογα με τη λίστα που θα κοιτάξει κανείς, τμήματα αντίστοιχου αντικειμένου παγκοσμίως, το οποίο είναι πολύ μεγάλη επιτυχία αν ληφθεί υπόψη ότι είναι πολύ ανταγωνιστικός αυτός εδώ πέρα ο χώρος, όταν μιλάμε για αυτό το επίπεδο. Είμαστε το επισπεύδον τμήμα στο πρώτο ξενόγλωσσο προπτυχιακό του Πανεπιστημίου και το συγκεκριμένο ξενόγλωσσο προπτυχιακό είναι και το πρώτο στην Ελλάδα στο συγκεκριμένο χώρο. Άρα θεωρούμε ότι είμαστε πρωτοπόροι σε αυτό εδώ πέρα το χώρο. Είμαστε το επισπεύδον τμήμα στο MSc in Shipping Finance and Management, το οποίο το ξεχωρίζω από τα υπόλοιπα μεταπτυχιακά, όχι λόγω της ποιότητάς του, γιατί όλα μας τα μεταπτυχιακά είναι υψηλότατης ποιότητας, αλλά κυρίως γιατί κατατάσσεται τα τελευταία χρόνια συνεχώς στα 5 κορυφαία παγκοσμίως. Αυτή τη στιγμή είναι στην 6η θέση, αλλά στην πραγματικότητα η αναγνώριση που απολαμβάνει διεθνώς είναι πάρα πολύ μεγάλη και γι' αυτό λόγο έρχονται φοιτητές από όλο τον κόσμο να φοιτήσουν σε αυτό εδώ πέρα. Είναι ένα μεταπτυχιακό το οποίο φτιάχτηκε από το τμήμα μας και στην πραγματικότητα τρέχει από τους πόρους του τμήματός μας. Τέλος, να πω ότι το τμήμα μας έχει πιστοποιηθεί από τους εθνικούς φορείς, την ΕΘΑΕ, τόσο στα προπτυχιακά μας, όσο και στα μεταπτυχιακά με την υψηλότερη δυνατή βαθμολογία που θα μπορούσε να πάρει. Το οποίο βέβαια είναι, αν θέλετε, δηλωτικό της υψηλής ποιότητας της εκπαίδευσης που παρέχουμε. Αλλά αυτά σε ό,τι αφορά το εκπαιδευτικό κομμάτι. Σε ό,τι αφορά τη φοιτητική ζωή, θέλουμε να πούμε ότι η φοιτητική ζωή είναι κάτι το οποίο το αντιλαμβανόμαστε σαν πολύ σημαντικό στο τμήμα μας και στο πανεπιστήμιο γενικότερα, γιατί θεωρούμε και εμείς και οι φοιτητές μας το πανεπιστήμιο σαν το κοινό μας σπίτι. Έτσι, οι φοιτητές μας οργανώνουν ομάδες και λέσχες που πραγματοποιούν εκδηλώσεις και σεμινάρια στο χώρο. Ένα πολύ καλό παράδειγμα είναι το Athens Finance Club, που ιδρύθηκε από δικούς μας φοιτητές πριν από 10-12 χρόνια. Κάθε χρόνο μια νέα γενιά φοιτητών το αναλαμβάνει, διοργανώνει ημερίδες, διοργανώνει εκδηλώσεις, διοργανώνει επισκέψεις και ουσιαστικά με τη δουλειά που κάνουν και την εξωστρέφεια που τους διακρίνει έχουν γίνει γνωστοί στους συνεργάτες μας, σε τράπεζες, σε συμβουλευτικές μας μιλούν για αυτά τα παιδιά και αυτά τα παιδιά πλέον οι παλιότεροι απόφοιτοι δουλεύουν σε πολύ μεγάλες εταιρείες διεθνώς, ενώ οι καινούργοι ήδη βγαίνοντας στον επαγγελματικό στίβο
γνωρίζουν πάρα πολλά για το πώς λειτουργεί ο έξω κόσμος. Επίσης, ομάδες φοιτητών μας συμμετέχουν σε διεθνείς διαγωνισμούς. Σας είπα πριν, τέτοιοι πέρσι ήταν παράδειγμα το Bloomberg και η World Quant. Ήταν πέρσι επίσης η Investor Simulator της Eurobank, όπου το κερδίσαμε κιόλας. Και όπως είπα, υπήρχε το mentoring από τα μέλη ΔΕΠ του τμήματος. Ο εθελοντισμός επίσης είναι ιδιαίτερα ανεπτυγμένος στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο. Θα σας πει ο κύριος Δουκάκης περισσότερα πράγματα γι' αυτό, αλλά αυτό που θέλω να πω για το δικό μας τμήμα είναι ότι οι φοιτητές μας έχουν αναλάβει την παραγωγή του υλικού για την ανάρτηση στα social media του τμήματος. Μιλάνε με φοιτητές, μιλάνε με καθηγητές, μιλάνε για τη ζωή στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο και στο τμήμα μας, και εμείς αυτό που κάνουμε στην πραγματικότητα είναι απλά να δίνουμε την τελική έγκριση για την ανάρτηση στα social media. Το υλικό όμως αυτό παράγεται εξ ολοκλήρου από τους εθελοντές φοιτητές μας. Τέλος, πολύ σημαντικό κομμάτι της φοιτητικής ζωής είναι η ευκαιρία που έχουν να επισκεφτούν, να ζήσουν για ένα εξάμηνο σε ένα ξένο πανεπιστήμιο. Έτσι είμαστε ενταγμένοι στο δίκτυο των πανεπιστημίων του Εράσμους, με πολύ καλά πανεπιστήμια, και έτσι στέλνουμε φοιτητές μας σε αυτά τα πανεπιστήμια και δεχόμαστε φοιτητές από εκείνα. Και έτσι στη διαδικασία αυτής της ανταλλαγής εμπλουτίζεται ακόμα περισσότερο η φοιτητική ζωή. Τώρα, πρέπει να απαντήσω μία ερώτηση. Μία ερώτηση στην οποία θα αναφερθούν και άλλοι συνάδελφοι αργότερα, αλλά στην πραγματικότητα έχει να κάνει με το τίτλο του τμήματός μας. Ακούγεται λογιστική χρηματοοικονομική και πολλοί έχουν πει μήπως πρόκειται για ένα υπερβολικά εξειδικευμένο τμήμα. Μήπως οι γνώσεις που παίρνουμε είναι πολύ εξειδικευμένες. Στην πραγματικότητα, όπως εμείς αντιλαμβανόμαστε την εκπαίδευση, οι σπουδές είναι 3 πυλώνες. Είναι παιδεία, είναι γνώσεις, είναι δεξιότητες. Και το τμήμα μας επενδύει και στους 3 πυλώνες. Για ποιο λόγο? Γιατί ουσιαστικά αυτοί οι 3 πυλώνες αποτελούνται, αν θέλετε, από εφόδια τα οποία είναι αναλύωτα. Αναλύωτα σε κάθε κόσμο, αναγκαία ακόμα και στο κόσμο της τεχνητής νοημοσύνης. Οι δεξιότητες που παίρνει κάποιος από το δικό μας πρόγραμμα, πέρα από τις γνώσεις, έχει να κάνει με την αναλυτική σκέψη και την πρωτοσοχή στη λεπτομέρεια. Με την οργάνωση και τη διαχείριση του χρόνου, επικοινωνιακές δεξιότητες, εχεμήθεια και ακεραιότητα, βασικές αρχές στο χώρο μας, ικανότητα συνεχούς εκμάθησης και ενημέρωσης. Σε έναν κόσμο που αλλάζει ραγδαία, αυτή η δεξιότητα, αυτή η ικανότητα είναι, θα λέγαμε, ίσως η πλέον αναγκαία. Και βέβαια η τάση για δημιουργικότητα, η τάση για καινοτομία, όλα αυτά αποτελούν, αν θέλετε, βασικά χαρακτηριστικά στα οποία επενδύει το τμήμα μας. Έτσι, αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι ναι, ο κόσμος αλλάζει. Ναι, το AI είναι εδώ πέρα, αλλά δεν έρχεται να υποκαταστήσει τις δεξιότητες αυτές. Δεν έρχεται να υποκαταστήσει γνώσεις. Έρχεται να πολλαπλασιάσει αυτές τις δεξιότητες, έρχεται να πολλαπλασιάσει τις δυνατότητες που παρέχουν τα εφόδια που δίνουμε, και εμείς δεν απορρίπτουμε, αλλά εναγκαλιζόμαστε αυτό το νέο κόσμο, αυτά τα νέα εργαλεία, για να κάνουμε τους φοιτητές μας ακόμα πιο έτοιμους για την επαγγελματική καταξίωση. Γιατί να διαλέξει κάποιος το Οικονομικό Πανεπιστήμιο και όχι κάποιο άλλο? Πρώτα απ' όλα, γιατί το Οικονομικό Πανεπιστήμιο έχει υψηλότατη κατάταξη στα 200 κορυφαία πανεπιστήμια παγκοσμίως, το οποίο είναι πολύ πολύ σημαντική διάκριση για ένα σχετικά μικρομεσαίο πανεπιστήμιο στη διεθνή κλίμακα, σε ό,τι αφορά τον αριθμό των φοιτητών. Γιατί οι δημοσιεύσεις των μελών ΔΕΠ σε διεθνή επιστημονικά περιοδικά είναι πολύ σημαντικές, είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικές και πολύ εύκολα ανταγωνίζονται τις δημοσιεύσεις μελών ΔΕΠ σε άλλα κορυφαία πανεπιστήμια. Γιατί το Οικονομικό Πανεπιστήμιο επιβάλλει τη συνεχή αξιολόγηση της διδασκαλίας και της έρευνας. Γιατί το Οικονομικό Πανεπιστήμιο επιβάλλει το συνδυασμό της θεωρίας με την πρακτική συνάφεια. Γιατί είμαστε εξωστρεφείς
ως πανεπιστήμιο, είμαστε εξωστρεφείς ως τμήμα. Και γιατί επιβάλλεται η συνεχής επικαιροποίηση της ύλης, η συνεχής επικαιροποίηση των δεξιοτήτων, η ανάπτυξη των δεξιοτήτων που επιτρέπει την εναρμόνιση με τις νέες τάσεις. Αυτό αποδεικνύεται από την υψηλότερη απορρόφηση των απόφοιτών μας από τράπεζες, ελεκτικές, ρυθμιστικές, πολυεθνικές εταιρείες και ναυτιλιακές. Αυτή η απορρόφηση που εμφανίζουν οι δικοί μας απόφοιτοι σίγουρα δεν την ανταγωνίζεται κανένα άλλο δημόσιο πανεπιστήμιο. Τέλος, οι φοιτητές μας ακολουθούν καριέρα σε αγορές, επενδύσεις, real estate, fintech, fraud detection, σε όλα αυτά τα μονοπάτια που είπαμε πριν και ξεκινώντας από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, ξεκινούν από την καλύτερη δυνατή βάση. Κλείνοντας, θέλω να πω ότι μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο site μας, του Πανεπιστημίου αλλά και του Τμήματος. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο email που σας έχουμε δει και φυσικά στα social media, χρησιμοποιώντας αυτό το QR code για να συνδεθείτε μαζί μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την προσοχή σας και πριν πάμε σε ερωτήσεις σας, θα δώσω το χώρο, το βήμα στους συναδέλφους που θα με μιλήσουν για τα επιμέρους θέματα που αυτοί πιστεύουν ότι είναι πολύ σημαντικά για κάποιον απόφοιτο λυκείου, ο οποίος θα πάρει τώρα τις αποφάσεις του για να συμπληρώσει το μηχανογραφικό του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή. Ως πατέρας και εγώ παιδιών που είχαν περάσει τη βάσανο των Πανελληνίων όπως και εσείς πέρυσι και πριν 3 χρόνια. Θα σας πω λοιπόν το εξής. Σε συνέχεια αυτού που είπε ο κύριος Καλαμαδάρης σχετικά με το αν είναι εξειδικευμένο το τμήμα κτλ., να σας πω ότι την εποχή που εμείς ήμασταν μαθητές ή και οι γονείς σας ενδεχομένως, σίγουρα μάλλον όχι ενδεχομένως, υπήρχε μια έτσι πιο αρτηριοσκληρωτική κατάσταση όπου υπήρχε η εικόνα ότι ό,τι σπουδάσει κάποιος, αυτό και τελικά είναι το αντικείμενο που θα δουλέψει στην πορεία ή και αν θέλει να κάνει μεταπτυχιακά, κάπως εγκλωβίζεται. Αυτό έχετε υπόψη σας ότι με την ρευστότητα και την ραγδαιότητα που αλλάζουν τα επιστημονικά πεδία, αλλά και τη διασύνδεσή τους, δεν υφίσταται πλέον. Δηλαδή, μπορείτε πρακτικά να ξεκινήσετε από οπουδήποτε και να καταλήξετε οπουδήποτε. Δηλαδή, το πρώτο σας πτυχίο, γενικά μιλάω, όχι μόνο για το Λοχρή, το πρώτο σας πτυχίο, όποιο και αν είναι, δεν σας εγκλωβίζει σε τίποτα. Επομένως, να μην σας απασχολεί αυτό από τη μία πλευρά. Από την άλλη, αυτά που σας είπε ο κύριος Πρόεδρος νωρίτερα είναι δεδομένα, δηλαδή εξορισμού δεν δίνουμε απόλυτη εξειδίκευση. Βεβαίως υπάρχει μια στόχευση σε μια κατεύθυνση, αλλά, δηλαδή 2 συγκεκριμένα λογιστικής και χρηματοοικονομικής, αλλά έχετε υπόψη ότι αυτές είναι πάρα πολύ ευρείες από μόνες τους. Δεν κάνετε δηλαδή κάτι πολύ εξειδικευμένο. Κρατήστε επίσης την ενσωμάτωση των νέων τεχνολογιών και των εξελίξεων σε όλα τα επίπεδα, όπως περιέγραψε πολύ εύστοχα ο κύριος Πρόεδρος. Και εν ολίγης θέλω να πω ότι όσο και αν ακούγεται λίγο αγχωτικό, το μέλλον σας δεν θα χαρακτηριστεί από μια επαγγελματική σταδιοδρομία που θα είναι μια δουλειά συγκεκριμένη. Μπορεί να αλλάξετε, αυτά δείχνουν τα δεδομένα, τα τελευταία χρόνια, να αλλάξετε και 2 και 3 και 4 δουλειές. Όχι εργοδότες, αλλά αντικείμενα. Επομένως, σημαντικό είναι να πάρετε ένα καλό υπόβαθρο και να μάθετε να μαθαίνετε. Αυτό είναι το σημαντικό. Γιατί, καλός ή κακός, αυτό ισχύει και για εμάς. Συνεχώς μαθαίνουμε γιατί τα πράγματα εξελίσσονται ραγδαία. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω δεν θέλω να πω κάτι άλλο, μην τρώω το χρόνο. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Δράκο. Θα μας μιλήσει τώρα ο κύριος Δουκάκης, αντιπρίτανης του Πανεπιστημίου και καθηγητής λογιστικής. Ωραία. Καλησπέρα σας και από μένα. Μου επιτρέψετε λίγο να μοιραστώ την οθόνη. 2-3 διαφάνειες έχω φτιάξει, έτσι για να συνοδεύσω λίγο αυτά που θα σας πω. Καταρχήν ευχαριστούμε πολύ για το ενδιαφέρον.
Πού θα ήθελα να κινηθώ? Θα ήθελα να κινηθώ στο εξής. Ξεκινώντας να σας πω ότι όταν ακούμε ενδεχομένως λογιστική και χρηματοοικονομική, το μυαλό μας πάει σε λογιστές που υποβάλλουν φορολογικές δηλώσεις, που περνάνε καθημερινά τιμολόγια και φοράνε ένα φθαρμένο πουκάμισο. Αυτό είναι το perception, ας πούμε, που μπορεί να έχετε ενδεχομένως για τον λογιστή. Στο τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής δεν εκπαιδεύουμε τους λογιστές φοροτέχνες μόνο. Βεβαίως, έχουμε αποφύτους που ασχολούνται με αυτό, είτε γιατί η οικογένειά τους είχε μια τέτοια επιχείρηση, είτε γιατί στους ίδιους άρεσε, και το καλύπτουμε αυτό ως περιεχόμενο, όπως θα πει και αργότερα ο συνάδελφος ο κύριος Καραμπίνης, αλλά είναι ένα, για παράδειγμα, από τα 38 μαθήματα που θα έχετε στο πρόγραμμα σπουδών σας. Στο τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής φιλοδοξούμε να εκπαιδεύουμε στελέχη, τα οποία αποφασίζουν, για παράδειγμα, ποια είναι η αξία της εταιρείας Nike, ποια είναι η αξία της εταιρείας Amazon, γιατί είναι 10 δις και όχι 100 δις. Μαθαίνουμε στους φοιτητές μας να μπορούν να συμβουλεύσουν αν μια επιχείρηση θα πρέπει να αγοράσει ένα ανταγωνιστή και αν ναι, πόσο να πληρώσει. Να μπορούν να ανακαλύψουν εάν μια εταιρεία παραποιεί τα οικονομικά της στοιχεία προκειμένου να φαίνονται καλύτερα. Θα μάθετε πώς λειτουργεί το χρηματιστήριο, πώς λειτουργούν όλες οι αγορές, πώς να διαχειρίζεστε τον κίνδυνο σε μια επένδυση. Άρα, overall θα πούμε ότι το τμήμα μας βγάζει τα στελέχη εκείνα τα οποία παίρνουν οικονομικές αποφάσεις. Όμως πώς παίρνουμε οικονομικές αποφάσεις? Για να πάρουμε οικονομικές αποφάσεις και σωστές οικονομικές αποφάσεις πρέπει να έχουμε καλά οικονομικά στοιχεία. Και αυτά τα στοιχεία πρέπει να τα καταλαβαίνουμε. Τα καταλαβαίνει λοιπόν καλύτερα από καθέναν αυτός που τα έχει ήδη παράξει. Θα σας δώσω τώρα ένα απλό παράδειγμα έτσι για να αντιληφθείτε λίγο το context. Πριν από λίγα χρόνια η Adidas εξαγόρασε την εταιρεία Reebok. Αποφάσισε λοιπόν τότε να δώσει 4 δις. Σε τι βασίστηκε για να πει 4 και όχι 5? Στις οικονομικές πληροφορίες που της παρήχε η Reebok μέσω των λογιστικών της καταστάσεων. Η Adidas έκανε τότε μια αποτίμηση, έκανε μια πρόβλεψη της πορείας της εταιρείας. Αποφάσισε πώς θα πληρώσει, με μετρητά, με δάνειο, ζήτησε χρήματα από τους μετόχους, εξέδωσε ένα ομόλογο. Αν οι μέτοχοι δεν έδιναν λεφτά, ποιες θα ήταν οι επιλογές της? Τι θα συνέβαινε αν τα οικονομικά στοιχεία της Reebok ήταν παραποιημένα? Ποιος είναι ο ρόλος του ορκωτού ελεγκτή, ο οποίος υπέγραφε τις οικονομικές καταστάσεις της Reebok? Ποιο είναι το ρίσκο που ανέλαβε η εταιρεία που εξαγόρασε την εταιρεία Reebok? Ποιος ήταν ο ρόλος του χρηματιστηρίου και της Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς? Επιβεβαιώθηκαν οι προσδοκίες της Adidas? Αν κρίνουμε από το γεγονός ότι λίγα χρόνια αργότερα την πούλησε την εταιρεία Reebok στο μισό από ό,τι την είχε αγοράσει, τότε ενδεχομένως όχι. Σε τι στοιχεία βασίστηκε για να αποδεχτεί αυτή τη χαμηλότερη τιμή? Σε οικονομικά στοιχεία, σε λογιστικά στοιχεία. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά? Για να σας πω ότι είναι εξαιρετικά σημαντική η γνώση της λογιστικής, προκειμένου να μπορείτε να κατανοείτε τι συμβαίνει σε μια επιχείρηση. Και αυτό με οδηγεί τώρα στην επόμενη διαφάνεια, που από τη δεξιά μεριά θα δείτε τον κύριο Warren Buffett, τον οποίο ενδεχομένως να γνωρίζετε. Είναι ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους του πλανήτη, επενδυτής, ο οποίος όταν ρωτήθηκε κάποια στιγμή από έναν δημοσιογράφο ποιο ήταν το πιο σημαντικό πράγμα που έμαθε στο πανεπιστήμιο, είπε: το πιο σημαντικό πράγμα είναι η λογιστική. Και αυτό γιατί η λογιστική είναι η γλώσσα των επιχειρήσεων. Άρα αν δεν μιλάτε αυτήν τη γλώσσα, δεν θα μπορείτε να συνεννοηθείτε. Από την άλλη μεριά έχουμε έναν πιο νέο κύριο, ο οποίος είναι και αυτός επιτυχημένος επενδυτής, ιδιοκτήτης μιας πολύ γνωστής ομάδας μπάσκετ, ο οποίος τι μας λέει? Αν δεν καταλαβαίνεις λογιστική, θα αποτύχεις. Γιατί τα λέμε αυτά? Για να σας πείσουμε ότι η λογιστική είναι χρήσιμη σε οποιοδήποτε level μπορείτε να σκεφτείτε μιας επιχείρησης. Πριν κλείσω, θα ήθελα να αναφερθώ στο εξής. Είναι το λοχρή ένα τμήμα που είναι για μένα? Αυτό είναι μια δύσκολη ερώτηση. Δύσκολα θα μπορέσει κάποιος να την απαντήσει και σίγουρα δεν είστε σε ηλικία να μπορείτε να κρίνετε. Η σημερινή μας παρουσίαση έχει σκοπό να σας βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Προσπάθησα λοιπόν εγώ να συνοψίσω. Σου αρέσει να λύνεις προβλήματα? Σου αρέσει να παίρνεις οικονομικές αποφάσεις? Σε ενδιαφέρουν οι αριθμοί, οι επιχειρήσεις και η στρατηγική τους? Θέλεις να είσαι χρήσιμος σε μια επιχείρηση και σε ένα οργανισμό? Εάν σε αυτά τα ερωτήματα η απάντηση είναι μάλλον ναι, τότε νομίζω ότι το λοχρή είναι μια πολύ καλή επιλογή για εσάς. Το λοχρή προσφέρει εξαιρετικές επαγγελματικές προοπτικές.
δεν είναι τυχαίο ότι σε έρευνες του Πανεπιστημίου μας που απευθύνονται σε αποφύτους, οι απόφοιτοί μας έχουν το υψηλότερο ποσοστό απορρόφησης σε αμιγώς συναφή αντικείμενα. Άρα τι θέλουμε να πούμε εδώ? Ότι οι απόφοιτοί μας βρίσκουν πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα δουλειά, προσοχή, στα αντικείμενα που έχουν σπουδάσει, όχι σε άλλα αντικείμενα. Έχουμε πολύ χαμηλό ποσοστό φοιτητών που κάνουν μεταπτυχιακό. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί δεν χρειάζονται μεταπτυχιακό. Έχουν αποκτήσει γνώσεις, πρακτικές, εφαρμόσιμες, οι οποίες τους βοηθούν πολύ εύκολα να βρουν δουλειά. Αναφέρθηκε ο πρόεδρος προηγούμενα για τις επαγγελματικές πιστοποιήσεις, για το ACCA, για το ICAW, για το CFA. Έχουμε τον μέγιστο αριθμό απαλλαγών που μπορούμε να πάρουμε από αυτές τις επαγγελματικές πιστοποιήσεις. Και πώς μπορεί εσάς να σας βοηθήσει αυτό? Εάν αποφασίσετε να κάνετε μια συγκεκριμένη καριέρα, για παράδειγμα financial analyst, ή να μπείτε στον κλάδο των ορκωτών ελεγκτών, απαιτείται να έχετε αυτές τις πιστοποιήσεις. Το τμήμα μας θα σας δώσει πρώτον τις απαλλαγές, και δεύτερον τις γνώσεις, ούτως ώστε τα λίγα μαθήματα που θα σας απομείνουν να τα περάσετε με μεγάλη ευκολία. Νομίζω ότι από την πλευρά μου αυτά είχα να σας πω. Αναφέρθηκε ο κύριος Πρόεδρος και για την εμπειρία που θα ζήσετε στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, και άρα, αν μου επιτρέπετε αυτή τη στιγμή και με την ιδιότητα του αντιπρίτανη ακαδημαϊκών, θα ήθελα να σας πω ότι στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών θα νιώσετε ασφάλεια, θα νιώσετε μέλη μιας κοινότητας. Πώς το πετυχαίνουμε αυτό? Το πετυχαίνουμε με διάφορες πρωτοβουλίες, με εθελοντικές πρωτοβουλίες που κάνουμε. Ο κύριος Δράκος ήταν προηγούμενα αντιπρίτανης οικονομικών και υποδομών και είχε την πρωτοβουλία να αναπτύξει και κάποιες από αυτές. Τι πρωτοβουλίες? Από αιμοδοσία, από αθλητικές δραστηριότητες, από δενδροφυτεύσεις. Έχουμε φτιάξει μια ομάδα, την WebGenZ. Όλα αυτά θα σας κάνουν να νιώσετε πρώτον οικία στο Πανεπιστήμιό μας και δεύτερον μέλη της κοινότητας του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών από την πρώτη στιγμή που θα έρθετε. Και θα συμβάλλουν όλα αυτά μαζί με τις γνώσεις και τις εμπειρίες που θα αποκτήσετε στο να αναπτύξετε μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα και με το καλό όταν θα αποφοιτήσετε να είστε ολοκληρωμένοι και έτοιμοι επαγγελματίες. Δεν θα πάρω άλλο χρόνο, ίσως πήρα περισσότερο από όσο έπρεπε. Εύχομαι με το καλό να έχουμε την ευκαιρία να σας δούμε. Εγώ δηλαδή θα σας δω με το καλό το δεύτερο εξάμηνο με το μάθημα αρχές χρηματοοικονομικής λογιστικής. Να είστε καλά και καλή επιτυχία, εύχομαι. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Δουκάκη, και τώρα να δώσω το λόγο στον κύριο Σάκα που θα μας πει λίγα πράγματα για καινούργιες τάσεις στη χρηματοοικονομική. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε που είστε παρόντες. Θα μοιράσω και εγώ την οθόνη με λίγες διαφάνειες που έχουμε ετοιμάσει. Οπότε εγώ θα ήθελα λίγο να σας μιλήσω για μια νέα τάση που υπάρχει την τελευταία πενταετία περίπου στο χρηματοοικονομικό τομέα, που αναφέρεται στην χρηματοοικονομική τεχνολογία, το λεγόμενο FinTech, Financial Technology, κρυπτοοικονομία και μηχανική μάθηση. Οπότε, λίγα λόγια γενικότερα για το πρόγραμμα σπουδών, ότι πέρα από τα παραδοσιακά μαθήματα χρηματοοικονομικής που είναι πάρα πολύ σημαντικά, τα τελευταία 2-3 χρόνια έχουμε αναθεωρήσει τον οδηγό σπουδών με μια κατεύθυνση στο κομμάτι της χρηματοοικονομικής κατεύθυνσης, αναφορικά με την χρηματοοικονομική τεχνολογία, κρυπτοοικονομία, μηχανική μάθηση και γενικότερα υπολογιστική χρηματοοικονομική. Οπότε, έχει μπει ο τομέας τεχνολογίας στις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες, έχει μπει σε διάφορους τομείς, όπως είναι οι πληρωμές, όπως βλέπετε, η χρηματοδότηση, η διαχείριση επενδύσεων, investment management, στον τομέα της ασφάλισης, καθώς και στην κανονιστική συμμόρφωση. Οπότε, εμείς σε διάφορα μαθήματα της κατεύθυνσης αυτής επενδύουμε σε αυτό το κομμάτι, ενημερώνουμε τους φοιτητές για τις νέες τάσεις και δεν είναι κάτι θεωρητικό, γιατί αυτό που θα ήθελα λίγο να σας εξηγήσω είναι ότι FinTech Hub υπάρχουν και στην Ελλάδα. Εδώ η ίδια η Τράπεζα της Ελλάδος έχει δημιουργήσει ένα σημαντικό κόμβο καινοτομίας, όπου ουσιαστικά δημιουργεί ένα διάβλο επικοινωνίας μεταξύ της ίδιας της Τράπεζας της Ελλάδος με επιχειρήσεις. Οπότε η γνώση στο τι είναι χρηματοοικονομική τεχνολογία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και για τους ίδιους φοιτητές. Είχαμε την ευκαιρία επίσης να προσκαλέσουμε πέρυσι και τη Mastercard Advisors, η οποία έχει δημιουργήσει ένα ειδικό hub και όπου απορροφεί αρκετούς φοιτητές από φοιτους του ΟΠΑ και του ΛΟΚΡΙ, όπου ενδιαφέρονται στο κομμάτι της χρηματοοικονομικής τεχνολογίας. Οπότε και αυτή δεν είναι κάτι σαν ένα θεωρητικό υπόβαθρο, είναι εφαρμόσιμο στην πράξη. Ένας άλλος τομέας που εμείς αναπτύσσουμε στο τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής αναφέρεται στην κρυπτοοικονομία, που δεν είναι μόνο
το bitcoin που ίσως όλοι γνωρίζετε. Αναφερόμαστε στην ίδια τεχνολογία του blockchain, σε διάφορα ανταλλακτήρια κεντρικά αποκεντρωποιημένα. Επικεντρωνόμαστε πάρα πολύ στο κομμάτι της αποκεντρωμένης χρηματοοικονομικής, το λεγόμενο DeFi, Decentralized Finance. Διαφορετικοί τρόποι άντλησης κεφαλαίων δεν είναι μόνο μέσω από μια έκδοση ενός ομολόγου, όπως είπαν οι συνάδελφοί μου, ή όπως να μπει μια εταιρεία στο χρηματιστήριο και να αντλήσει κάποιο κεφάλαιο. Υπάρχουν εναλλακτικοί τρόποι πλέον και μηχανισμοί άντλησης κεφαλαίων. Όλα αυτά τα αναπτύσσουμε σε αυτά τα συγκεκριμένα μαθήματα. Έχει μια πολύ πρακτική εφαρμογή. Το ίδιο το CFA, όπως βλέπετε στα δεξιά της διαφάνειας, δίνει κάποιες συμβουλές, κάποια guidance στους επαγγελματίες διαχείριση επενδύσεων και αναλυτών στο πώς μπορεί να κάνει μια αποτίμηση πλέον των κρυπτοστοιχείων. Κάτω στη διαφάνεια θα μπορείτε να δείτε και πώς μπορεί κάποιος να ενσωματώσει πέρα από παραδοσιακά ή εναλλακτικά περιουσιακά στοιχεία, όπως είναι μετοχές, ομόλογα, εμπορεύματα και ακόμα και τα κρυπτοστοιχεία. Όλα αυτά εμείς τα επικαιροποιούμε στα μαθήματά μας. Βγαίνουν συνεχώς report. Όπως σας είπα και ο κύριος Δράκος, υπάρχει μια ραγδαιότητα σε αυτό το κομμάτι και συνεχίζουμε εμείς σαν ακαδημαϊκοί να μπορέσουμε να ενσωματώσουμε επικαιροποιημένα το τι εφαρμόζεται στην αγορά εργασίας. Όλα αυτά εμείς τα εφαρμόζουμε και στα μαθήματά μας. Ένα τελευταίο κομμάτι που είναι αρκετά σημαντικό και ίσως είναι και ένα σημαντικό κομμάτι και για το μέλλον, είναι το κομμάτι της μηχανικής μάθησης, το λεγόμενο machine learning, το οποίο εμείς το προσεγγίζουμε κατά βάση σε χρηματοοικονομικές εφαρμογές. Έχει διάφορα πεδία. Μπορεί να αφορά το algorithmic trading, δηλαδή αλγοριθμικές συναλλαγές, διαχείριση κινδύνου, βελτιστοποίηση χαρτοφυλακίου, αξιολόγηση πιστοληπτικής ικανότητας, πώς μπορεί να λύσει κάποιος το επενδυτικό συναίσθημα, πώς μπορεί να προβλέπει μακροοικονομικές μεταβλητές, δείκτες όπως είναι το ΑΕΠ μιας χώρας, με χρήση τεχνητής νοημοσύνης, με χρήση ουσιαστικά μηχανικής μάθησης. Εμείς χρησιμοποιούμε πραγματικά δεδομένα στα μαθήματά μας. Δανειζόμαστε δάνεια από τράπεζες, δεδομένα από διεθνείς οργανισμούς, όπου οι φοιτητές καλούνται με χρήση κάποιων εργαλείων γλώσσων προγραμματισμού όπως είναι η Python, να μπορούν να κάνουν προβλέψεις αποδόσεων μετοχών, ομολόγων, διαφόρων περιουσιακών στοιχείων, να αξιολογούν την πιστοληπτική ικανότητα ενός δανειολήπτη, όλα αυτά με πραγματικά δεδομένα. Και διάβασα και προχθές, πριν από μερικές μέρες, και ένα άρθρο στο Financial Times ότι και το μέλλον στο κομμάτι της χρηματοοικονομικής δεν είναι μόνο, θέλει συνδυασμό και κριτικής σκέψης, να σκέφτονται όπως σκέφτονται οι μηχανές, να μπορούν να εφαρμόσουν τη μηχανική μάθηση, όλα αυτά τα εργαλεία, σαν εργαλείο βασικά τις τεχνικές, να μπορούν να κάνουν διάφορες προβλέψεις για το μέλλον, να παίρνουν οικονομικές αποφάσεις. Αυτά θα ήθελα να πω. Δεν θέλω να αφιερώσω κάποιο άλλο χρόνο σε αυτό το κομμάτι. Αυτά είναι πάνω κάτω περίπου οι νέοι τομείς στο κομμάτι της κρυπτοοικονομίας, χρηματοοικονομικής τεχνολογίας και μηχανικής μάθησης που εφαρμόζουμε εμείς στο τμήμα μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να σας δω και από κοντά στο πρώτο εξάμηνο που διδάσκω κιόλας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σάκα. Και τώρα να δώσω το λόγο στον κύριο Δεμυράκο, ο οποίος θα μας πει λίγα πράγματα για νέες τάσεις στον χώρο της λογιστικής. Λοιπόν, γεια σας και από μένα. Ονομάζομαι Ευθύμιος Δεμυράκος. Είμαι αναπληρωτής καθηγητής στη λογιστική, στο τμήμα μας, στο τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής. Θα μου επιτρέψετε να μοιραστώ και εγώ λίγες διαφάνειες μαζί σας. Μισό λεπτό. Ελπίζω να φαίνεται τώρα το αρχείο των διαφανειών. Θα μιλήσω για τις τάσεις στην ελεγκτική και στη διαχείριση του κινδύνου απάτης, την ανίχνευση περιστατικών απάτης. Διδάσκω τα μαθήματα εσωτερικός έλεγχος και διαχείριση κινδύνου απάτης, λογιστική επιχειρηματικών συνενώσεων και του χρόνου θα διδάσκω και το μάθημα της ελεγκτικής. Οπότε λοιπόν θα σας μιλήσω έτσι για κάποιες νέες τάσεις οι οποίες υπάρχουν στα επαγγέλματά μας, αλλά δεν θα ήθελα τόσο πολύ να μιλήσω για το περιεχόμενο των μαθημάτων, δηλαδή να σας δώσω μια δομή της ύλης, αλλά να μοιραστώ μαζί σας κάποια ερωτήματα τα οποία δημιουργούνται από πρόσφατα δημοσιεύματα τα οποία υπάρχουν στο διεθνή οικονομικό τύπο. Έτσι μου αρέσει στα μαθήματά μου να μοιράζομαι υλικό από το διεθνή τύπο, από
από διάφορα sites, blogs, τι συμβαίνει στον κόσμο με τους φοιτητές μου, μέσω ανακοινώσεων στο e-class, μέσω παροχής έντυπου υλικού, και αυτό έτσι το κάνει και πιο ενδιαφέρον. Οπότε λοιπόν κάποια άρθρα τα οποία είναι πολύ πρόσφατα, θα δείτε κάποια μάλιστα δημοσιεύτηκαν μέσα στο Μάιο-Ιούνιο και δείχνουν έτσι τις νέες τάσεις στο επάγγελμά μας. Οπότε λοιπόν ακολουθήστε με έτσι να περιγραφούμε μαζί ορισμένες διαφάνειες σχετικά έτσι με την χρησιμότητα και τη σπουδαιότητα αυτού του επαγγελμάτος που αγαπάω τόσο πολύ, τη λογιστική, και ελπίζω τον ενθουσιασμό που νιώθω για αυτήν να μπορέσω να το μεταφέρω και σε εσάς. Λοιπόν, how to protect your firm from deepfake AI fraud. Οπότε φανταστείτε για λίγο τον εαυτό σας να είστε μετά από λίγα χρόνια ένας τέλεχος της οικονομικής διεύθυνσης μιας επιχείρησης και λαμβάνετε ένα call στο Teams ή στο Zoom, σε μια πλατφόρμα τηλεδιασκέψεων, και βλέπετε τον οικονομικό διευθυντή, ο οποίος μοιάζει με τον οικονομικό διευθυντή που ξέρετε, εντάξει, είναι ο ίδιος, η φωνή του είναι η ίδια. Βλέπετε άλλα στελέχη του διευθυντή λογιστηρίου και άλλα στελέχη τα οποία μοιάζουν με τα άτομα τα οποία ξέρετε και να σας λένε, ξέρεις κάτι, είναι ανάγκη να μεταφέρεις 25 εκατομμύρια στο τάδε λογαριασμό μιας άλλης οντότητας. Τι κάνεις? Και εδώ πέρα ένας τύπος ο οποίος εργαζόταν σε μια πολυεθνική εταιρεία στο Hong Kong ακολούθησε τη συμβουλή αυτού που φαινόταν να ήταν ο οικονομικός διευθυντής και μετέφερε τα 25 εκατομμύρια, αλλά ήταν μια απάτη. Ήταν μια απάτη γιατί πίσω από αυτό το video call ήταν όλα οι οντότητες που του μιλούσαν και επικοινωνούσαν αυτό το μήνυμα σε αυτόν, του έδιναν αυτή την εντολή, ήταν τεχνάσματα, δημιουργήματα της τεχνητής νοημοσύνης. Και εδώ θα μάθουμε στα μαθήματά μας ότι η επιχείρηση είναι ένα σύνολο διαδικασιών. Εντάξει, είναι ένα σύνολο διαδικασιών, στις οποίες διαδικασίες η διοίκηση εταιρείας θεσπίζει εσωτερικές δικλείδες για να αποφύγει ανεπιθύμητες καταστάσεις. Οπότε με μια προφορική εντολή δεν πρέπει να μεταφέρεις ποσά 25 εκατομμύρια, μάλιστα τόσο μεγάλα ποσά, αλλά και μικρότερα σε άλλες οντότητες, σε άλλους λογαριασμούς. Χρειάζονται κάποιες διαδικασίες που πρέπει να υιοθετηθούν και να εφαρμόζονται για να αποφευθούν τέτοιου είδους καταστάσεις. Και βλέπετε στο δεύτερο άρθρο από το CNBC ότι τέτοια είδους scams, deepfake scams, συμβαίνουν πολλά. Εντάξει, οπότε λοιπόν καλό είναι έτσι να μπορέσουμε να προστατεύσουμε τον οργανισμό μας από τέτοιου είδους απάτες. Για να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ πέρα τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε data-driven audits και fraud investigations. Και στα μαθήματα που διδάσκω και στον εσωτερικό έλεγχο και διαχείριση κινδύνου απάτης, αλλά και στην ελεγκτική του χρόνου, έτσι μου αρέσει να μοιράζουμε υλικό που να δείχνει ότι η λογιστική είναι στα front pages. Εντάξει, ότι είναι άρθρα τα οποία εδώ πέρα βλέπετε στη Wall Street Journal, τα οποία αναφέρονται στη λογιστική, εντάξει, σε μεθοδολογίες που χρησιμοποιούν οι ελεγκτικές εταιρείες. Όπως εδώ πέρα για το πρώτο άρθρο είναι μια εταιρεία, μια Big Four ελεγκτική εταιρεία, η οποία χρησιμοποιεί μια μεθοδολογία που λέγεται Benford's Law, περισσότερα θα πούμε και μαζί, έτσι να μην μπαίνω σε λεπτομέρειες, η οποία δείχνει ότι δίνει κάποια πιστικά στοιχεία ότι κάτι περίεργο συμβαίνει και αυτό οδηγεί στην αποκάλυψη μιας απάτης. Και βλέπετε εδώ πέρα ότι και στο δεύτερο άρθρο πάλι από τη Wall Street Journal ότι οι εταιρείες αρχίζουν και βάζουν έτσι data analytic tests μέσα στους οργανισμούς, μέσα στα audit engagements. Και εδώ είναι έτσι ένα ωραίο, έχει και το σήμα το χεράκι που το έφτιαξα και χάρηκα έτσι όταν το έφτιαξα και το μοιράζομαι μαζί σας. Έβαλα κάποια analytics, έτσι, κάποια data analytics tests. Βλέπετε εδώ πέρα κάποια, πάλι δεν θέλω να πω έτσι λεπτομέρειες, αλλά έτσι να αναφερθώ λίγο στο M-score και στο F-score. Είναι δύο τεχνικές οι οποίες τις χρησιμοποιούν, μπορούν να τις χρησιμοποιήσουν ελεγκτές, μπορούν να τις χρησιμοποιήσουν επενδυτές. Έχουν αναπτυχθεί από καθηγητές λογιστικής στην Αμερική, γιατί γίνεται πολλή έρευνα στον χώρο της λογιστικής και αυτές σε βοηθούν να αξιολογήσεις την ποιότητα της λογιστικής κερδοφορίας. Και μάλιστα, αν ακολουθήσετε τα μαθήματα, έρθετε στο τμήμα μας και σας έχω φοιτητές, σε κάποια από τα case studies θα καλείστε και εσείς να εφαρμόσετε αυτές τις μεθοδολογίες έτσι, σε ομαδικές εργασίες, έτσι, για να δείξετε, να κάνετε πιο ευρυστατωμένη ανάλυση και να δείτε κατά πόσο αυτές οι διαδικασίες μπορούν να εντοπίσουν και να προβλέψουν πραγματικά περιστατικά απάτης. Για να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Και εδώ πέρα τώρα, αυτά είναι πολύ πρόσφατα άρθρα. Δηλαδή συνέβησαν τον Μάιο, τον Ιούνιο, μόλις τα μοιράστηκα έτσι με τους φοιτητές μου μέσω ανακοινώσεων στο e-class και βλέπουμε ότι είναι αμφίδρομη η σχέση της τεχνητής νοημοσύνης με την ελεγκτική. Δηλαδή, από τη μια μεριά, οι ελεγκτές χρησιμοποιούν εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης και analytical procedures. Και θα πούμε στο μάθημα, βέβαια εσείς θα μπείτε του χρόνου, το μάθημα της ελεγκτικής είναι στο 4ο έτος, αλλά
θα το αναμορφώσουμε και θα δείτε πώς μπορεί να χρησιμοποιηθούν έτσι εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης μέσα στον έλεγχο, αλλά από την άλλη μεριά είναι μια νέα τεχνική, μια νέα τάση, ότι υπάρχει και αναπτύσσεται ο AI auditor, δηλαδή κάποιος ο οποίος ελέγχει, και αυτό προσφέρεται, αρχίζει να προσφέρεται τώρα, είναι πολύ πρόσφατα αυτά τα δημοσιεύματα, αρχίζει να προσφέρεται τώρα να ελέγχει τα AI products, δηλαδή να προσφέρει διασφάλιση ότι λειτουργούν αποτελεσματικά και σωστά. Και είναι κάτι το οποίο το παρακολουθούμε, είμαστε κοντά στην επικαιρότητα και αν χρειαστεί θα αναμορφώσουμε το υλικό των μαθημάτων μας στο μέλλον. Είναι κάτι πολύ, πολύ πρόσφατο που συμβαίνει αυτό. Και πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ πέρα μου αρέσει να βάζω ομαδικές εργασίες στα μαθήματά μου, αλλά όπως είπε και ένας συνάδελφος, ο οποίος νομίζω ήταν ο Θάνος, δεν βάζουμε παραδείγματα υποθετικά. Δεν λέμε η εταιρεία ΑΒΓ ή η εταιρεία ΔΕΛΤΑΕΖ και τέτοιου είδους εταιρείες με υποθετικά νούμερα. Μιλάμε για πραγματικές εταιρείες. Και στο μαθήματά μου τουλάχιστον οι εταιρείες είναι εταιρείες που έχουν πραγματοποιήσει απάτη και οι οποίες έγιναν στόχος της Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς της Αμερικής ή άλλων επιτροπών κεφαλαίου αγοράς στον κόσμο, στην Ελλάδα, ή έγιναν στόχοι επενδυτικών κεφαλαίων που πόνταναν στη πτώση της τιμής μετοχής των συγκεκριμένων εταιρεών, γιατί πίστευαν ότι έχουν παραποιήσει τις καταστάσεις τους. Οπότε λοιπόν θα δούμε μαζί τέτοιου είδους αναλύσεις και βλέπετε ότι για αυτές τις εταιρείες που θα σας ανατεθούν και ως ομαδικές εργασίες είναι all over the news. Εντάξει, βλέπετε εδώ πέρα το Bloomberg, ο Economist, Financial Times γράφουν για μια εταιρεία, τη Let's Go Ex, η οποία είχε γίνει στόχος από την Gotham City Research. Και αυτό είναι μάλιστα και ένα report το οποίο αναλύουμε στη τάξη. Και στην πρώτη σελίδα είναι χαρακτηριστικό ότι βλέπεις ότι η τιμή στόχος που δίνουν αυτοί οι short sellers είναι 0. Δηλαδή λένε ότι αυτό είναι ένα complete fraud. Οπότε τι πληροφορία χρησιμοποίησαν για να καταλήξουν σε αυτό το target price. Πώς έτσι κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι είναι ένα τέλειος, μια ολοκληρωτική απάτη αυτή η εταιρεία. Αυτά θα τα μάθουμε παρέα. Οπότε λοιπόν, αν σας φάνηκαν τα παραπάνω ερωτήματα λίγο έτσι ντρικαδόρικα, λίγο σας κίνησαν την περιέργεια, τότε join us. Join the λοχρή όπα, όπως μας αρέσει να το λέμε, και ελπίζουμε να σας δούμε το επόμενο έτος στο τμήμα μας. Εμένα τα δικά μου μαθήματα είναι λίγο αργότερα, αλλά είμαι σίγουρος ότι οι άλλοι συνάδελφοι θα χαρούν πολύ να σας έχουν φοιτητές. Να είστε όλες και όλοι καλά και αυτά λίγα από μένα. Γιώργο, το λόγο σας. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Δεμυράκο και τώρα να δώσω το λόγο στον κύριο Τσουκνεδί που είναι διευθυντής του μεταπτυχιακού στη ναυτιλιακά χρηματοοικονομικά και διευθυντής του εργαστηρίου. Γεια σας και από μένα. Καλησπέρα σε όλους και ευχαριστούμε πολύ για το ενδιαφέρον και που είστε εδώ και έχετε απολαύσει τη συζήτησή μας. Εγώ θα ήθελα, δεν έχω διαφάνειες, ομολογώ, οπότε θα είμαι λίγο πιο σύντομος, αλλά ελπίζω να σας κεντρήσω έτσι στο ενδιαφέρον και ως μαθητές και ως πιθανά γονείς ή οποιοδήποτε άλλος μας βλέπει σήμερα. Καταρχάς θα ήθελα λίγο να τονίσω ότι όντως το τμήμα μας έχει μια αρκετά καλή ισορροπία μεταξύ πράξης και θεωρίας. Αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να λάβετε υπόψη, ιδιαίτερα αν το συγκρίνετε με άλλα τμήματα, είτε ομοειδή είτε παρεμφερή στο ίδρυμά μας ή σε άλλα ιδρύματα. Έτσι, οπότε θεωρώ ότι εδώ, να το πούμε έτσι λίγο με πιο νεανίζουσα γλώσσα, δεν θα πήξετε στη θεωρία. Θα υπάρχει αρκετά πρακτικό κομμάτι, να το πω έτσι, αλλά από την άλλη μεριά δεν θα έχετε έλλειμμα σε γνώσεις θεωρητικές σε καμία περίπτωση. Θα έχετε ό,τι χρειάζεται θεωρητικά για να κάνετε αυτή την αρκετά απαιτητική και ενδιαφέρουσα δουλειά, θεωρώ, είτε στη λογιστική είτε στη χρηματοοικονομική, ως στέλεχος σε κάποια επιχείρηση ή εταιρεία. Άρα, εγώ έτσι αρέσκομαι να λέω ότι το τμήμα μας είναι όσο ειδικό πρέπει και όσο γενικό πρέπει. Έτσι, αυτό τουλάχιστον πιστεύω. Τώρα, να σας μιλήσω λίγο για την ναυτιλία, μιας και αποτελεί ιδιαίτερο ενδιαφέρον για μένα και στη διδασκαλία αλλά και στην έρευνά μου, αλλά και για το θέμα μας. Έτσι, υπάρχει ένα πολύ καλά εξοπλισμένο εργαστήριο, τα είπε νωρίτερα ο Πρόεδρος. Υπάρχει ένα διεθνές αγγλόφωνο μεταπτυχιακό, το οποίο είναι έκτος στον κόσμο αυτή τη στιγμή, με βάση διεθνείς αξιολογήσεις. Να σας πω περί ναυτιλίας και χρηματοοικονομικών, ότι αυτές οι δύο, αν θέλετε,
αυτά τα δύο πεδία, να το πω έτσι, συνδέονται αρκετά καλά, διότι καταρχάς η ναυτιλία απαιτεί πολύ μεγάλες επενδύσεις. Έτσι. Όταν μιλάμε για ένα εμπορικό πλοίο, το οποίο διασχίζει τους ωκεανούς της γης, μιλάμε για δάνεια όπως 50, 60, 70 εκατομμύρια. Αντιλαμβάνεστε ότι μια τέτοια χρηματοδότηση από μια τράπεζα έχει πολύ διαφορετικά χαρακτηριστικά από άλλες χρηματοδοτήσεις. Αλλά εκτός από αυτό, θα ήθελα λίγο να σταθώ στο ότι εκτός που η χώρα μας είναι πρώτη σε πλειοκτησία στον κόσμο σε ό,τι αφορά την εμπορική ναυτιλία, και όταν λέω εμπορική ναυτιλία, έτσι για να το καταλάβουμε λίγο, είναι τα μεγάλα tankers που φέρνουν το αργό πετρέλαιο, το οποίο διηλύζεται και γίνεται προϊόντα πετρελαίου. Η βενζίνη που βάζουμε στα αυτοκίνητά μας κάθε μέρα έχει έρθει με μικρότερα tankers στη χώρα μας. Ή και όχι, γιατί έχουμε και στη χώρα μας δηληστήρια, αλλά η πρώτη ύλη του αργό πετρέλαιο έχει έρθει με τάνκερ στη χώρα μας. Έτσι. Οπότε μιλάμε για πράγματα τα οποία είμαι σίγουρος ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τα βλέπετε ή τα ακουμπάτε. Έτσι, όλα αυτά που μεταφέρονται με τα πλοία παγκοσμίως. Οπότε μιλάμε για ένα κλάδο με πολύ πολύ ιδιαίτερο ενδιαφέρον και θεωρώ και, αν θέλετε, ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τη διεθνή οικονομία και το διεθνές εμπόριο. Έτσι. Τώρα, θα ήθελα όμως να σταθώ, εκτός από την πιθανή απασχόλησή σας σε μια ναυτιλιακή εταιρεία ως οικονομικός αναλυτής, χρηματοοικονομικά ή λογιστική, ναυτιλιακή λογιστική. Έτσι, εκτός λοιπόν του γεγονότος ότι κάποιος μπορεί να εργοδοτηθεί σε μια ναυτιλιακή επιχείρηση. Έτσι, που είναι προφανές, ιδιαίτερα έχοντας πολύ σοβαρές γνώσεις, αν θέλετε, ως χρηματοοικονομολόγος και λογιστική φυσικά, εννοείται, απαραίτητα στοιχεία για να μπει κάποιος. Εκτός λοιπόν αυτής της εργοδότησης, υπάρχει εργοδότηση σε παραδοσιακές τράπεζες ή σε συμβουλευτικούς οργανισμούς που κάνουν έρευνα για τη χρηματοδότηση στην ναυτιλία. Άρα, οι μεγάλες ελεγκτικές εταιρείες έχουν τμήματα ναυτιλιακής ανάλυσης. Έτσι. Άρα, εδώ θέλω λίγο να σκεφτόμαστε αυτόν τον κλάδο ότι, αν θέλετε, διατρέχει τη λογιστική και τη χρηματοοικονομική. Οπότε υπάρχουν αρκετά περισσότερες ευκαιρίες εργοδότησης και ελπίζω, αυτό ο καθένας το ξέρει, ευκαιρίες εργοδότησης που θα σας αρέσουν και θα σας κάνουν να έχετε κίνητρο στη δουλειά σας. Γιατί, αν μη τι άλλο, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για να είναι κάποιος καλός στη δουλειά του, έτσι, αύριο μεθαύριο. Θα ήθελα να κλείσω με το εξής. Έχουμε πρόσφατα στοιχεία από την Παγκόσμια Τράπεζα και από άλλους οργανισμούς, οι οποίοι αναφέρονται στο πρόβλημα του χρηματοοικονομικού, μάλλον στην ιδέα, ας μην το πούμε πρόβλημα, στην ιδέα του χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Σημαίνει ότι δυστυχώς πάρα πολλοί συνάνθρωποι μας σε αυτόν τον πλανήτη που έχει 8 δις πληθυσμό δεν γνωρίζουν βασικές χρηματοοικονομικές και οικονομικές πληροφορίες, όπως τι είναι πληθωρισμός, τι είναι επιτόκιο δανεισμού, τι είναι επένδυση, πώς μπορώ να κάνω μια επένδυση, ποιο είναι το ρίσκο και η απόδοση μιας επένδυσης. Έτσι. Αυτά τα πράγματα είναι πολύ μεγαλύτερα από τις σπουδές σας και από το δικό μας τμήμα. Δηλαδή, θέλω να πω, κάποιος πρέπει να τα κατέχει αυτά ούτως ή άλλως. Έτσι. Ως πολίτης αυτής της χώρας, θα έλεγα. Αν μη τι άλλο, το να έρθετε στο Λοχρή και να εξειδικευτείτε και σε αυτά τα αντικείμενα, που όπως σας είπα, η Παγκόσμια Τράπεζα έχει αυτές τις ανησυχητικές τάσεις ότι είναι χαμηλά το επίπεδο χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού παγκοσμίως. Αν μη τι άλλο, σας δίνει και ένα σίγουρα πλεονέκτημα, να το πω έτσι, σαν σπουδές και σαν επαγγελματική πορεία. Τελειώντας το τμήμα μας, όχι απλά θα γνωρίζετε αυτά που σας είπα τώρα, έτσι λίγο πρόχειρα, να το πω έτσι, αλλά και πάρα πολλά περισσότερα για να κάνετε μια έτσι πολύ καλή ανάλυση αγορών, είτε να αντιλαμβάνεστε, όπως πολύ ωραία ακούσαμε πριν από συναδέλφους, την αποτίμηση μιας εταιρείας και διάφορα πάρα πολύ ενδιαφέροντα άλλα πράγματα. Σας ευχαριστώ. Εύχομαι καλή συνέχεια και φυσικά ό,τι και αν επιλέξετε, σίγουρα θα ήταν καλό και θα θέλαμε να σας δούμε στο τμήμα μας, είτε σε προπτυχιακό επίπεδο προφανώς που συζητάμε σήμερα, αλλά και αν δεν τα φέρει έτσι η κατάσταση και οι πανελλήνιες κυβάσεις, και σε μεταπτυχιακά. Σίγουρα το ΟΠΑ, όπως ξέρετε, είναι το κορυφαίο πανεπιστήμιο της χώρας σε αυτό το αντικείμενο, στα αντικείμενα που θεραπεύει, οπότε θα θέλαμε να σας έχουμε κοντά μας. Ευχαριστώ πολύ και καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Τσουκνιδή, και θα κλείσουμε την παρουσίαση από τα μέλη ΔΕΠ με τον κύριο Καραμπίνη από το τομέα της λογιστικής. Καλησπέρα σας και από μένα. Μισό λεπτό, δώστε μου να ανεβάσω κάποιες διαφάνειες.
Ωραία. Αρχικά κάποια προσωπικά στοιχεία. Λέγομαι Νίκος Καραμπίνης και είμαι μέλος ΔΕΠ στο τμήμα Λογιστικής Χρηματοοικονομικής και διδάσκω μαθήματα φορολογίας. Οπότε σήμερα θα σας πω 2 λόγια για αυτό το πεδίο. Ένα πεδίο στο οποίο συνήθως ξεκινάω δύσκολα. Και αυτό γιατί έχει κάποιες προκλήσεις, αλλά από την άλλη πλευρά έχει και κάποιες ευκαιρίες. Οι προκλήσεις τις οποίες συζητάμε συνήθως και μου αναφέρονται είναι οι μεταβολές νομοθεσίας, γιατί πράγματι η φορολογία είναι ένα πεδίο το οποίο εξελίσσεται συνεχώς όπως και κάθε επιστήμη. Το γεγονός ότι πλέον μας απασχολούν ζητήματα διεθνούς φορολογίας, γιατί ο κόσμος μας είναι παγκοσμιοποιημένος και οι επιχειρήσεις προσανατολίζονται στην παγκόσμια αγορά. Και βέβαια και μια αρνητική προδιάθεση πολλές φορές από τον κόσμο να ασχοληθεί με αυτό το αντικείμενο για διάφορους λόγους, όπως γιατί τους φαίνεται δύσκολο ή για οτιδήποτε άλλο. Ταυτόχρονα όμως, ο τρόπος με τον οποίο το τμήμα μας θεραπεύει αυτό το αντικείμενο είναι τέτοιος, τον οποίο θα το συζητήσω στη συνέχεια, ώστε οι απόφοιτοι μας να έχουν υψηλή ζήτηση στην αγορά εργασίας, επειδή κατέχουν συγκεκριμένες γνώσεις, ιδιαίτερες, όπως θα εξηγήσω. Υψηλή ζήτηση σημαίνει συνήθως υψηλές απολαβές και το τελευταίο το οποίο μας αναφέρουν συχνά είναι ότι τους δίνει μια δημιουργικότητα στην καθημερινότητά τους, γιατί συνεχώς μαθαίνουν, εξελίσσονται και δημιουργούν καινούργια εργαλεία, καινούργιες καταστάσεις. Πώς λοιπόν το θεραπεύουμε αυτό το αντικείμενο στο τμήμα μας? Αρχικά έχουμε κάποιο βασικό βέβαια διδακτικό στόχο, ο οποίος δεν είναι άλλος από την ανάπτυξη μιας ικανότητας κατανόησης φορολογικών διατάξεων σε εθνικό και διεθνές επίπεδο. Αναπτύσσουμε ικανότητες, όπως είπαν και κάποιοι συνάδελφοι προηγουμένως, το οποίο βέβαια μπορεί να δώσει στον απόφοιτό μας 2 δυνατότητες, είτε από τη μία πλευρά να έχει ένα συμβουλευτικό ρόλο, δηλαδή να εργαστεί ως ελεύθερος επαγγελματίας δίνοντας φορολογικές συμβουλές, είτε στέλεχος σε μια επιχείρηση στην οικονομική διεύθυνση, είτε σε μια ελεγκτική εταιρεία, ή από την άλλη πλευρά να έχει ένα ελεγκτικό ρόλο, δηλαδή να εργαστεί σε φορολογικές αρχές, π.χ. στην ΑΔΕ για την Ελλάδα ή και σε άλλες του εξωτερικού, ή και στέλεχος σε ελεγκτική εταιρεία και να έχει ελεγκτικό ρόλο όσον αφορά τη φορολογική συμμόρφωση. Αυτός είναι ο βασικός μας στόχος. Από την άλλη πλευρά όμως έχουμε και ένα ευρύτερο στόχο, ένα πιο ουσιαστικό, ένα στόχο περαιτέρω, και ο λόγος του ότι έχουμε ένα στόχο παραπάνω είναι ότι επιδιώκουμε ως τμήμα να είμαστε μπροστά από τις τεχνολογικές εξελίξεις, και μια εξέλιξη η οποία λογικά θα μας επηρεάσει, αν δεν μας έχει ήδη επηρεάσει, είναι, όπως προαναφέρθηκε και από άλλους συναδέλφους, η τεχνητή νοημοσύνη. Η τεχνητή νοημοσύνη προβλέπουμε ότι τουλάχιστον στο δικό μας το αντικείμενο, στο άμεσο μέλλον, θα μπορεί να παρέχει φορολογικές συμβουλές, να τακτοποιεί φορολογικές υποχρεώσεις και να ελέγχει κιόλας τη φορολογική συμμόρφωση των φορολογουμένων. Άρα λοιπόν αποκτά ένα κομβικό ρόλο πλέον και στο δικό μας το αντικείμενο. Ποιος είναι λοιπόν ο στόχος μας εμάς στο τμήμα? Είναι πρώτον οι φοιτητές μας να μπορούν να τη διαχειρίζονται ως εργαλείο την τεχνητή νοημοσύνη. Κυρίως όμως, αυτό που επιδιώκουμε τουλάχιστον στο δικό μου το αντικείμενο, αλλά φαντάζομαι και στα υπόλοιπα, είναι οι φοιτητές μας να έχουν ικανότητες να μπορούν να κάνουν αυτό που η τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί, αλλά και δεν προβλέπουμε να μπορεί να κάνει στο μέλλον. Τι είναι τώρα αυτό για το δικό μου το αντικείμενο? Είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί να σχεδιάσει φορολογική στρατηγική. Δηλαδή, δεν μπορεί να αξιολογήσει υποθετικά σενάρια τα οποία δεν έχουν συμβεί ακόμα, δεν μπορεί να λάβει υπόψη ποιοτικούς παράγοντες οι οποίοι δεν ποσοτικοποιούνται, τουλάχιστον απόλυτα σε νούμερα, και δεν μπορεί να δημιουργήσει νέα φορολογικά εργαλεία. Όλες αυτές τις δραστηριότητες, τις οποίες εμείς τις μαθαίνουμε και αναφερόμαστε σε αυτές ως φορολογικό σχεδιασμό, αυτές οι δραστηριότητες απαιτούν ανθρώπινη νοημοσύνη και φυσικά κατάλληλη γνώση. Ο κύριος στόχος μας λοιπόν στο Λοχρή είναι να εκπαιδεύσουμε τους φοιτητές μας ώστε να εργαστούν σε υψηλόβαθμες θέσεις φορολογικού σχεδιασμού και στρατηγικής, όπου θα έχουν ηγετικό ρόλο και θα είναι αναντικατάστατοι. Αυτό στοχεύουμε. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, στο δικό μου το πεδίο χορηγούνται απαλλαγές από επαγγελματικές πιστοποιήσεις, γιατί όπως σας είπε και ο πρόεδρος του τμήματος,
Θέλουμε να είμαστε κοντά στην αγορά εργασίας και στους επαγγελματίες. Και όσον αφορά την απασχόληση των αποφύτων μας σε τμήματα φορολογίας, υπάρχει άμεση απορρόφηση, αυτό άλλωστε το είπαν και άλλοι συνάδελφοι, σε μεγάλες ελεγκτικές εταιρείες, σε ρυθμιστικές αρχές όπως η ΑΔΕ, σε μεγάλες εταιρείες αλλά και βέβαια σε μεγάλες τράπεζες. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας και ελπίζω να σας έχουμε φοιτητές μας από το Σεπτέμβριο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καραμπίνη. Σας ευχαριστώ και όλους.